Βρισκόμαστε λοιπόν στην όμορφη Θεσσαλονίκη, όπου η ομάδα της Κέρχερ εδώ και 3 μέρες έχει αναλάβει τον καθαρισμό της νέας παραλίας. Ξεκινήσαμε από το Μέγαρο Μουσικής και σήμερα βρισκόμαστε στο άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όπου με το πλυστικό μηχάνημα ζεστού κρύου νερού απομακρύνουμε τις μουτζούρες, έτσι ώστε να κάνουμε την όμορφη Θεσσαλονίκη ακόμα πιο όμορφη. Για δεύτερη χρονιά η πολιστική εταιρεία, με την βοήθεια εννοείται και τη συνεργασία του Δήμου Θεσσαλονίκης, κάνει μια σειρά παρεμβάσεις σε αυτόν τον υπέροχο μοναδικό χώρο της πόλης, για τον οποίο όλοι εμείς στη Θεσσαλονίκη είμαστε περήφανοι. Με τη συνεργασία της εταιρείας Κέρχερ, που θερμότατα την ευχαριστούμε, απομακρύνουμε κάθε είδους τέτοια μουτζούρα από όποια επιφάνεια υπάρχει. Έχουμε δημιουργήσει μεγάλα πανό όπου street artists ζωγράφησαν έργα τους, δημιουργώντας έτσι ένα πολύ όμορφο, πολύχρωμο περιβάλλον για τον επισκέπτη. Πιστοί στο ετήσιο ραντεβού με την εταιρεία Κέρχερ και την πολιτιστική εταιρεία, κάνουμε αυτή την προσπάθεια ευαισθητοποίησης, αυτή την προσπάθεια καθαρισμού από τη μουτζούρα του πιο όμορφου μέρους που έχει να δείξει η Θεσσαλονίκη σε σχέση με τη θάλασσα. Η συνεισφορά της Κέρχερ σε αυτή την προσπάθεια είναι μια μεγάλη προσφορά, για την οποία εκφράζω τις πιο θερμές ευχαριστίες. Ο δημόσιος χώρος είναι το μεγάλο σπίτι μας. Η εταιρεία Κέρχερ με τους ανθρώπους της, τον εξοπλισμό της, καθαρίζει τη νέα παραλία, απομακρύνοντας από την δυσάρεστη ρύπανση των γκράφιτης, δίνοντας έτσι χώρο στο χρώμα της τέχνης να πρωταγωνιστήσει. Και ακόμα πιο όμορφη με Κέρχερ.